Κόλλη στην πίνα βάζω, παιδιά, κόλλη στην πίνα. Λουκάν κολάχανο καρότο, παιδιά. Λουκάν κολάχανο καρότο, παιδιά. Ομορφαίνει, δεν παγαίνει, παιδιά. Έλα, έλα, έλα. Εδώ το καλό βρώμικο, παιδιά. Τέτοιο έφαγε Μαντόνα και έκανε κορμί κολόνα. Πάρε, είπα. Τέτοιο έφαγε Καρύδι και έκανε κορμί σαφίδι. Καλά ρε μεγάλε, πώς καταφέρεις κανείς τόσο πετυχημένες ομοιοκαταλήξεις? Δεν είναι τίποτα ρε. Τα πρώτα είναι ζόρικα, μετά έρχονται μόνα τους. Βρίσκεις πρώτα μια όμορφη γυναίκα και μετά κάνεις μια ωραία ομοιοκαταληξία με το όνομά της. Σε κάτω πράγμα. Έλα, βρες και εσύ μια ωραία γυναίκα να δεις τι εύκολο είναι. Εντάξει ρε, κάτσε, θέλει προσπάθεια, ας σκεφτώ πρώτα περί. Έλα, έλα, μούρθε, μούρθε, άκου. Εδώ το καλό βρώμικο, παιδιά! Τέτοιο έφαγε η φύση και είναι πρώτη στο... Τραγούδι! Λαρέκι μεγάλο! Έλα ρε Μίτσο! Θες να μας πάνε μέσα! Γιατί? Άκου! Τέτοιο έφαγε Μινέλη και έκανε κορμί σαχέλι! Καλό, καλό! Άκου, άκου, μου ήρθε άλλο! Τέτοιο έφαγε η Τζούλια! Η Τζούλια τέτοιο ρε! Για κοίτα το κι έτσι... Τι να της κάνει αυτό τη Τζούλια! Έτσι και έρχονταν εδώ η Τζούλια, τέτοιο θα την ταΐζαμε. Καλά. Τέτοιο έφαγε η Τζούλια. Τέτοιο έφαγε η Τζούλια. Και έκανε καλά καπούλια. Δεν υπάρχουν, δεν υπάρχουν. Τώρα μου ήρθε αυτό που παραδέχεσαι. Τώρα μόνο μου το σκέφτηκα, δεν υπάρχουν. Το είδες. Ωπα, κάτσε, κάτσε, μου ήρθε άλλο. Άκου, άκου, άκου. Τέτοιο έφαγε η Ντούβλη και ήρθε και έφαγε άλλα έξι. Δεν πάει. Ήτανε με κοντοσούβλη. Δεν υπάρχω, εσύ το καταλαβαίνεις, δεν υπάρχω. Μη ψάξεις να με βρεις, είναι κάτι άειλο που περιφέρεται στο σύμπαν. Δεν υπάρχω. Έλα να δώσεις τα μάτια σου, εγώ σου μιλάω και δεν με προσέχεις. Δεν κοιτάξεις τα μάτια σου ψωμί, να πούμε. Δεν είναι ωραίο αυτό που κάνεις. Προσέξεις το συνομιλητή σου, όταν σου μιλάει, να πούμε. Ωπα, κάτσε, κάτσε, μου ήρθε άλλο, καλά, χαμός γίνεται, άκου. Τέτοιο έφαγε ο Ταλάρας, είχα βάλει και γιαούρτι. Δεν πάει. Έχει γίνει όμως φράπα. Ούτε αυτό πάει. Γιατί το έφαγε στη μάπα. Αυτό πάει, δεν υπάρχω, το καταλαβαίνεις, δεν υπάρχω. Κοιτάζω μες στο καθρέφτη και δεν με βλέπω, αλλά δεν υπάρχω. Και δεν με βλέπω, κύριε, πού είναι το είδωλό μου, σε ρωτάω. Τι σημαίνει αυτό, ότι δεν υπάρχω, τέλος. Δεν υπάρχει το ψωμάκι, τώρα έρθα από εδώ. Ας πρόσεχες. Όπα, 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 μου έρχεται, μου έρχεται, μου έρχεται. Μου έρχεται, κάτσε... Κούφια. Άκου, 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 έχω άλλο, έχω άλλο. Κάνει φοβερό κορμάκι το χοντόκ του Νικολάκη. Τι λες ρε, ποιανού Νικολάκη? Εμένα. Αφού σε θέλανε Μίτσο. Ναι, αλλά αφού το Νικολάκη κάνει με καταληξία με το κορμάκι. Λοιπόν, ξέρει ο κόσμος που με λένε. Ναι, αλλά δεν είναι σωστό. Πρέπει να χρησιμοποιήσεις το όνομά σου στα σλόγκαν. Άκου. Λάμπει όποιος τρώει, λάμπει από το βρώμικο του μπάμπι. Εσύ κάνεις και χορευτικό, ρε. Γι' αυτό χειροκροτήσανε. Περιμένετε, μαντάμ, γιατί μου έκανε έτσι τόση ώρα, κατάλαβες. Περιμένετε να δείτε. Λάμπει όποιος τρώει, λάμπει από το βρώμικο του Μίτσου. Πού είναι κολλητός του Μπάμπι. Λάμπει του Μπάμπι. Κολλητός ο Μίτσος, λάμπει! Φιλαράκου, να σου πω κάτι, δεν υπάρχω, να μά την Παναγία. Δεν υπάρχω, τέλος, I am not existent. Δεν υπάρχει το ψωμάκι, λέμε τώρα έρθα από εδώ. Έλα, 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 λέμε, το φαγε και πήγιονσέ. Και έψαλε να βρει μεσέ. Έμα την πήγε τη μαύρη, έμα, σαν το Γιωργάκι πριν. Να τα λέμε αυτά, να τα λέμε. Τέτοιο τρώει παπαρίγα. Κι είναι τα ψωμιά της λίγα. Δεν υπάρχουν, το καταλαβαίνεις. Τι με κοιτάς έτσι, δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει το ψωμάκι, λέμε τώρα. Να σου πω, δεν κλείνει σιγά σιγά. Δεν έχεις ψωμάκια. Α, πλακώσει κόσμος, πώς θα τους εξυπηρετείς. Μου λες, μου λες. Τι κοιτάς, δεν κοιτάς, κάνω και το φλερτ μου να πούμε. Μπορεί να ζηλεύει και τα λένε τώρα εκεί, αλλά τι να κάνουμε, τι να κάνουμε.
Αφροδίτη Αλεξίου. Αντάξτε το εξυπνάκια. Εντάξει, κάτσε ρε, αυτό δεν είναι εύκολο, περίμενα να σκεφτώ. Το φαγέκι Αλεξίου. Και την πήρα στενοφόρο. Δεν πάει. Έκανα όμως ήου, ήου, παίρνοντας την Αλεξίου. Αυτό πάει και ας πω και κάτι άλλο. Δεν υπάρχω ρε φιλαράκο, μην κοιτάς έτσι. Δεν υπάρχω, τέλος. Υπάρχει ένα τραγούδι που λέει «Δεν υπάρχω». Κι αφού σου λέω «Δεν υπάρχω», άλλη μια ντομάτα θα έχω. Πάει ντομάτα τώρα, έρθα από εδώ. Έλα το βρώμικο λέμε, να τρώει η μάνα. Και να μένει ορφανό το παιδάκι. Αιωνία η μνήμη. Να τα λέμε αυτά, να τα λέμε. Τέτοιο έφαγε η Ζήνα και έγινε σαν ελαφίνα. Τέτοιο έφαγε η Βάνα και έγινε καλή ηθοποιός. Δεν υπάρχουν, το καταλαβαίνεις, δεν υπάρχουν. Με κοιτάς έτσι, δεν υπάρχουν. Τι έχω από εδώ. Τέκνον μου. Παπούλη, να σου πω κάτι. Δε σου κάνω τον Άγιο, αχ αμάρτησα, για μια νύχτα παράνομα, αχ πυρπάτησα. Ρε Μίτσο, ποιος το τραγουδά αυτόν? Ο Γιώργος της Αλίκης. Ποια είναι η Αλίκης? Αχ καλά. Δε σου κάνω τον Άγιο, αχ αμάρτησα, για μια νύχτα παράνομα, αχ πυρπάτησα. Είστε σοβαροί άνθρωποι εσείς! Εδώ δεν έχουμε να φάμε! Και εσείς κουρεύετε και τραγουδάτε! Τώρα έχει δίκιο ο Παπαλάμος. Ρε παιδιά, θα σας πω κάτι αλήθεια. Προχτές έβλεπα στο MasterChef. Φτιάχνανε εκείνο του Κουτόπουλου του περίεργου. Ψητό! Όχι μωρέ. Βραστό! Όχι. Φορνό! Όχι. Σούβλες! Του περίεργου σας λέω, Κουτόπουλου. Περιμένετε. Μπουμπού! Ορίστε, Μίτσου μου! Πόσο χαρτί ξουδεύεις, μωρέ, τα πας για χέσιμο? Ένα ρουλό. Ρουλό. Αααααα! Ρουλό, κουτόπουλο και... Μη τρέχανε τα σάλια. Είναι αμαρτία αυτό, παππούλη, το λυμπίστηκα. Όχι, ωραία. Πού θα πάει αυτού, ρε παιδιά? Εμένα με κόψαν το μισθό στη μέση. Γιατί εμένα, τι με κάναν? Εγώ να είδε τι, παλιά. Ερχόταν οι χείρες στα μνήματα, διάβαζαν δυο ευχές, μη βάζαν το χέρι στη τσέπη διακριτικά, μη αφήναν κανένα εικοσάρικο. Τώρα, μη βάζει το χέρι στη τσέπη και ψάχνει μην έχω εγώ κανένα εικοσάρικο. Και εσύ για δεν κάνει μια τρύπα στην τσέπη. Βάζει που βάζει το χέρι να πιάνουν κάτι τίζα. Τροφή, Μίτσου, τροφή! Καλά. Πάντως, Παπαλάμπρου, εμένα, άμα δεν με έδινε λεφτά η χείρα, ξέρετε τι έλεγα. Τι. Δε σου κάνω τρισάγιο, αχ, χουριάτισα. Έλα, Μίτσου, άστασια, η κατάσταση είναι τραγική. Τι θα κάνουμε? Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Πω, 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 πω. Θέλατε κάτι να ακούσετε και δεν το ακούσατε από δίπλα από τα μαγαζιά? Άμα να πάρω ένα τηλέφωνο, να βάλει Πλούταρχο και άμα ό,τι θέλεις, Βέρτη, το χορέψουμε λίγο να μερακλωθούμε. Ενώ από δικά μου σλόγγαν, από παλιές παραστάσεις που περιμένετε να τα ακούσετε, δεν τα ακούσατε γιατί φέτος είπαμε. Ποιο? Πες και εσύ, Σίση. Πες και εσύ, Σίση. Άσε, το έχω, το έχω. Άλλο. Ποιο, ένα. Ταμπάκι. Σαμαρτωλή! Ξεταλέπια! Σαμαρτωλή! Φύγε μακριά! Αμάρτησες γι' αυτό! Δεν σε συγχωρώ! Φύγε μακριά! Να μη σε ξαναδώ! Πιερωμένο. Το παιδί που ψήφισε Αντωνέλα. Δεν πειράζει όμως. Άλλο! Σωστό, σωστό, σωστό. Σωστό, σωστό, σωστό.
Σαν και κάναμε πάλι. Άθε το This is our night. Να πηδήξω fly. Να πηδήξω εδώ που είναι ο Χρήστος, να πέσω στα μαλακά τουλάχιστον. Δεν συμφέρει, από ποιο σκοτωθώ έτσι. Πάμε. This is our night. Fly! Έτοιμο είσαι. Άρε μεγάλη. Ήθελα να σε δοκιμάσω. Εσύ θα κάτσετε ή θα φύγετε. Α, θα κάτσετε, το είτε όλο. Α, αλλά πήγατε εκεί να φύγετε πρώτοι. Να, αλλά σήμερα θα ανοίξουμε από εδώ. Την πατήσατε. Τι είστε εσείς πιο έξυπνοι, από τους άλλους δεν κατάλαβα. Ποιο? Θα περάσει το επόμενο ταλέντο. Χαίρετε. Πώς ονομάζεστε? Με λένε Μιχάλη. Όχι. Με λένε Μινά. Όχι. Με λένε Μίτσο. Όχι. Με λένε Κώστα. Και μπουκόλα για το μη. Στο Μίχας πήγα να ξεκινήσω από το επίθετο, αλλά δεν. Μίχας. Αυτό το λέω. Μίχας. Τώρα δεν μπορώ να πω το Κώστας. Με διασχολείστε. Είμαι και στο καταλάβαμε. Ενώ τι δουλειά κάνετε. Είμαι και. Κεραμοποιός. Όχι. Είμαι και. Κεραμιδάς. Είμαι και. Και λευστής. Όχι. Και γαμώ του οικοδόμου. Πήγα να το πω με έμφαση όλο. Μίχας. Τώρα το λέω. Μίχας. Πάλι δεν μπορώ να πω το Κώστας. Μάλιστα. Και εδώ γιατί ήρθατε? Τι γιατί ήρθα? Ήρθα για να διαγωνιστώ στο... Στο. Δεν κακό, συνεχίστε το. Ότι δεν καταλάβατε. Στο τραγούδι ήρθα να διαγωνιστώ. Μίχας Κώστας. Τώρα το είπα όλο. Μίχας. Έξου και το ντύσιμο. Έξου. Καλλιτεχνικό. Έξου. Δεν μου λέτε. Το σακάκι είναι δική σας επιλογή. Ναι, είναι ότι... Είναι ότ. Ακουτί! Όχι ότι βρήκα πρόχειρο στην τουλάπα μου. Έβαλα και αυτές τις πέτρες. Είναι πολύτιμες, είναι Βαρόφσκι. Σβάροφσκι. Όχι, Βαρόφσκι, τις πήρα από τη Βάρη. Από ένα μαγαζί νέοι δισκοί. Εγώ κολλάω και όταν γελάω. Σε καρδίστηκα τώρα. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, τραγουδάτε χρόνια πολλά. Επίσης. Τζαζ. Και τζαζ και blues και foxtrot και fox όταν δεν τρώτε. Λέω το σκα σου σου γιατί και να κολλήσω δεν το καταλαβαίνουν. Λέω τα παπάκια, όχι όλα, όσα προλάβω. Γιατί τρέχουν τα άτιμα. Λέω πολλά. Μίχας Κώστας. Μίχας. Τώρα το λέω. Μίχας. Αν δεν μου πεις την αλήθεια, είσαι τελειωμένος σήμερα. Με τα μάτια μου σε είδα, Μιχαλάκη. Δεν με βγάλεις εσύ. Λέτε, το τραγούδι το βλέπετε σαν χόμπι ή σκέφτεστε να ασχοληθείτε επαγγελματικά? Επαγγελματικά. Αφού ήδη τραγουδάω μια ταβέρνα στη γειτονιά μου. Ήδη Μίχας Κώστας. Έτσι λέει η ταμπέλα. Ήδη Μίχας Κώστας. Έλεγε τραγούδι Μίχας Κώστας, αλλά κάποιος πήρε τον τράγο και έμεινε ήδη Μίχας Κώστας. Έμεινε ήδη Μίχας Κώστας. Με ζωντανή ορχήστρα ή playback? Ζωντανή ορχήστρα. Ζωντανή πρέπει να είναι, γιατί τους βλέπω κάθε βράδυ παίζουν. Κοιτάω με τρόπο πίσω, τους βλέπω παίζουν, πρέπει να είναι ζωντανή. Αν και από ό,τι άκουσα χθες, ο Μπουζουξής ήταν πτώμα. Αλλά δεν πήγα κοντά γιατί έπρεπε να τον
Άσε λέω, μην πάω καλύτερα. Δεν μου λέτε, όταν λέτε ένα τραγούδι, η ορχήστρα σας περιμένει να πείτε το κουπλέ και να πάτε μαζί στο ρεφρέν. Ή προχωράει κανονικά και δίνετε ροντεβού παρακάτω. Στο δεύτερο κουπλέ, ας πούμε. Όχι, με περιμένει, γιατί τα παιδιά είναι φίλοι μου. Πολλές φορές δίνουμε ραντεβού στην πλατεία, ξεκινάμε το τραγούδι από εκεί και μόλις συγχρονιστούμε μπαίνουμε στη ταβέρνα. Μόλις τελειώσει πάλι όλοι έξω, αρχίζουμε άλλο τραγούδι, ξαναπαίνουμε. Αλλά ξέρετε τι συμβαίνει. Όταν τραγουδάω τα λέω κανονικά, μόνο στο κάτω λαό καμιά φορά. Μάλιστα. Και ποιο τραγούδι θα μας πείτε σήμερα? Καλύτερο παιδί, αλλά σε δική μου εκτέλεση. Αυτό είναι σίγουρο. Λοιπόν, αρχίσω να τραγουδάω. Άρχισε, αλλά μην με πότε θα τελειώσεις. Γιατί έχω να πάω σε μια βάφτιση την άλλη Παρασκευή. Εντάξει, μην τον αγχώνεις τον άνθρωπο. Άμα αρχίσουμε, θα πας στη βάφτιση με το ελικόπτερο. Καλά, είσαι θεά, αγάπη μου. Λοιπόν, θα το υποστούμε το μαρτύριο αυτό ή όχι? Θα το υποστούμε, παρακαλώ, ξεκινήστε. Μουσική, έτσι. Αφήστε το παλαμάκι που μπαίνω. Άκου. Τάχω με τον εαυτό μου που στο ψέμα πίστεψα. Που εννοήσουν δύσκολο. Την ψυχή μου λίστεψα. Έχω κάνει το σαλάτι. Μα πολύ αγα. Κι άμα κρύα σου έχω φύγει. Τι καδιά παπούσα. Κάθε βράδυ το κουβεντιάζω. Και με παίρνει το πρωί. Να το ξέρεις σου στο λέω δυνατά πως αγάπησε πολύ. Το κάθε βράδυ το περίμενα κουκουβεντιάζω και με παίρνει το πρωί. Να το ξέρεις σου φωνάζω πως αγάπησε πολύ. Το το παιδί που είναι πρόνιμο δεν λέει προμόλογα, ακούει τη μαμά του, δεν τη μιλάει στους μεγάλους, πάει η εκκλησία. Είναι τύπος και είμαι γαμός. Αυτό το παιδί σε αγάπησε, μπράβο σου, γιατί άξιζε να σε αγαπήσει. Ένα τέτοιο παιδί σου, βγάζω το καπέλο, γιατί σε αγάπησε πραγματικά και το ξέρεις αυτό. Μέσα από την καρδιά μου στο λόγο σε αγάπησε ειλικρινά. Thank you. Αυτός είναι ο κανονικός τίτλος του τραγουδιού. Αλλά επειδή ήταν μεγάλος, το έβαλαν έτσι το κακ. Το παιδί με όλες αυτές τις αρτές μαζεμένες, τέλος πάντων. Καλά, μπορεί να μην ήσασταν στο χρόνο, αλλά ήσασταν στο μήνα. Ναι, το προσέχω πάντα αυτό. Δεν μου λέτε, έχετε στα πόδια χιονίστρες? Όχι, γιατί δεν πατάγατε πουθενά? Ναι, η αλήθεια είναι ότι έφυγα σε ένα σημείο. Σκέφτηκα να ξαναγυρίσω, αλλά λέω θα βρω κανέναν εκεί ή θα έχουν φύγει. Μην γυρίσω. Τσαπ. Δωρεάν. Λοιπόν, θέλουμε να το ξαναδούμε. Θα ξανάρθω. Θα ξανάρθω. Αγαπητέ,
οποίο μας απειλεί ότι θα διαγωνιστεί στο τραγούδι. Να σκάσει μύτη το πρώτο ταλέντο, παρακαλώ. Σπέρα. Καλώς το να κιασάργησε. Ποιος είσαι εσύ, μεσιο? Εγώ είμαι ο Πολυχρόνης Μαυροκεφάλος. Και τραγουδάς πολλά χρόνια? Αμέτρητα, από μικρό παιδί. Να φανταστείς, σε ηλικία 3 χρονών έπαιρνα τη βούρτσα της μάνας μου και τραγούδαγα. Καλά, και γιατί δεν έλεγες να σου πάρουν ένα μικρόφωνο? Γιατί με το μικρόφωνο πώς θα χτινιζόταν η μάνα μου? Μα δεν κόβει το ρημάδι, δε. Και τι τραγουδάκι θα μας πεις σήμερα? Θα πω ένα τραγούδι ερωτικό, το οποίο σκέφτομαι του χρόνου να το στείλω στη Eurovision. Γιατί πρέπει να σου πω, Ανίτα, το όνειρό μου είναι να πάω στη Eurovision. Στη Eurovision? Με αυτό το όνομα θα πας στη Eurovision? Πολυχρόνης Μαυροκέφαλος? Όχι βέβαια, και τα αλλάξω, και το κάνω αγγλικό. Δηλαδή? Και το κάνω Many Years Blackhead. Που λες το τραγουδάκι αυτό το ερωτικό, τον εμπνεύστην για ένα αίσθημα πολύ δυνατό που σημάδεψε τη ζωή μου μια για πάντα. Και πώς γνωριστήκατε με το αίσθημα? Μένατε στην ίδια γειτονιά? Όχι, εγώ έμενα άνω Πατήσια, εκείνη έμενε κάτω Πατήσια. Καλά, και πού συναντηθήκατε? Στον Άγιο Ελευθέριο. Ήρθαμε μούρι με μούρι. Εγώ εκείνη τη μέρα είχα φάει σκορδαλιά, εκείνη τζατζίκι. Ταιριάξαν τα χνότα μας. Και από τότε γίναμε αυτοκόλλητοι και κάναμε και ένα παιδί. Και πώς το λένε το αίσθημα? Μαρία Λουίζα. Α, έχει δύο ονόματα. Ναι, ένα από κάθε γιαγιά. Καταλαβαίνεις, δύο γιαγιάδες, τις βάλαν και τα δύο ονόματα. Το είχαν αρχίσει στην οικογένεια και το συνεχίσαμε κι εμείς μετά με το μικρό. Και το μικρό πώς τον λένε? Λικούργο Εφρέμ Πέτρο Ανέστη. Καλά, πόσους παππούδες έχει? Τέσσερις. Όχι, δύο. Απλά έτυχε ο κάθε παππούς να έχει δύο ονόματα. Τον ένα τον λένε Λικούργο Εφρέμ και τον άλλο Πέτρο Ανέστη. Καλά, και πώς τον φωνάζετε? Λεπά. Τα αρχικά. Λικούργο Εφρέμ Πέτρο Ανέστη. Και το μικρό το Λεπά. Ποιος τον έχει τώρα, αυτή? Όχι, τον έχει αφήσει στην αδερφή της, τη Γαδά. Όταν λες Γαδά. Γεωργία Αμαλία Δέσποινα Ασπασία. Να κάτσει παρέα με τον ξαδερφό του τον Ελτά. Παμινώντα Λεωνίδα Τρίφωνα Αριστίδη. Αλλά αύριο θα πάω τον πάρο να τον πάω κταίο. Τι είναι το κταίο? Κούνιες, τσίρκο, εκδρομή, ολοήμερη. Πολυχρόνη, δεν ρίχνεις καλύτερα το τραγουδάκι να το ακούσουμε πριν την ακούσουμε γενικώς? Θα το ρίξω, αλλά πριν το ρίξω, Ανίτα, θέλω να πω το μπουζούκι που ακούγεται στο τραγούδι, το παίζω εγώ ο ίδιος, γιατί είμαι και πολύ καλός μπουζουκτσής. Είσαι δηλαδή βιρτουόζος? Τι να είμαι? Βιρτουόζος. Όχι, χριστιανός ορθόδοξος είμαι. Δεν με κατάλαβες. Λέω ρε παιδί μου, είσαι σολίστ. Α, ναι, τα πρωινά. Ποια πρωινά? Τα πρωινά είμαι σολίστ. Πάω και βάζω σόλες σε ένα παπουτσάτι προς τη γειτονιά. Και πάλι δεν με κατάλαβες. Λέω ρε παιδί μου, το έχεις σπουδάσει το αντικείμενο, έχεις πάει οδείο? Α, όχι, είμαι αυτοδίδακτος, αλλά είμαι πολύ καλός. Από να φανταστείς, παλιά έπαιζα στην ορχήστρα των χρωμάτων, αλλά έφυγα. Γιατί? Γιατί εκεί ήθελα να το κάθε τραγούδι ότι περνάμε και δεύτερο χέρι. Και βαριόμουν. Μετά πήγα στην ορχήστρα του Μίκη, αλλά με έδιωξε. Γιατί? Του έβαλε λόγια ο Γκούφι. Πήγα να κάνω παράπονα στον Ντόναλτ, αλλά έκανε την πάπια. Δεν με άκουσε. Αλλά έτσι είναι τα κυκλώματα στη Disney, δεν μπορεί να επιβιώσει σαν τραγουδιστή. Θα πάω όμως να βρω τον Πίτερ Παν. Το ξέρω, ο Πίτερ θα κάνει το παν για μένα. Πριν τα κάνεις όλα αυτά, δεν ρίχνεις καλύτερα το τραγουδάκι? Αμέ, γιατί όχι. Πάμε! Για αυτούς που αγάπησαν και δεν αγαπήθηκαν. Never mind. Ήσουν για μένα στη ζωή ο ήλιος και το φως μου. Ήμουν ο γυμνός σαν αγκάς κι εσύ το κελί φως μου. Ήμουν εγώ το πορτατί και ήσουν ο διακόπτης. Ήμουν το νύχι το μακρύ και εσύ ο νυχοκόπτης. Ήμουν η εξόπορτα και ήσουν η πετούγια. Ήμουν μπαζάκι με δουρσί και ήσουν η αντζούγια. Ήμουνα η κουζίνα σου και εσύ απορροφητήρας. Ήμουν εγώ το πορπακάς και εσύ προφυλακτήρας. Ήμουνα η βάργα και ήσουν τα κουπιά. Ήμουν το μελάνι και ήσουν η σουριά.
σχέση είχε άδοξο τελείωμα. Εσύ με άδειασες απλά με ένα σημείωμα. Α, στο ψυγείο, όχι τόσο ευανάγνωστο. Μου πες αδειό κι ό,τι φεύγεις με ένα αναγνωστό. Αυτός ο κι, ο άγνωστος κι, σε πήρα από μένα. Κι εγώ γύρνω μες στη βροχή με μάτια κλαμμένα. Αυτός ο κι, ο άγνωστος κι, σε πήρε μακριά μου. Και δεν μπορώ να σταματήσω τα δάκρυά μου. Ήσουν για μένα το α και το β, το γ, το θ, το ε, το σ, το ι, το θ, το γ, το γ, το λ, το μ, το ν, το ξ, το ο, μικρό, το π. Ωραία! Το ρ και το σ, το δ, το ι, το φ. Για μένα ήσουν το μέγα και το ψ. Όχι, δεν το ξέχασα. Απλά το προσπέρασα. Γιατί ο σκι, ο άγνωστος σκι, σε πήρα από μένα. Και εγώ γύρω μες στην βροχή με μάτια κλαμμένα. Έξω από το σπίτι σου θα έρθω να ξενυχτήσω. Και τα κουδούνια ένα-ένα θα χτυπήσω. Και του τσαφάρα και του ποστάρα και του δελή. Του Κοντογιάννη, του Δελιγιάννη, του Καγιαλή. Και του Ζωφρόνη και της Λιρώνη και του Σπανού. Και του Ναστούλη και του Κουριώτη, του Γιατρού. Και τελευταίο θα αφήσω το δικό σου, όπως άφησες εσύ τον άνθρωπό σου. Σε τιμωρώ, σε τιμωρώ την αδικία. Να ξεσηκώσω όλη την πόλη κατοικία. Για να σου δείξω πόσο πολύ σε αγαπάω. Πως το ξημέρω είχε άλλα δύο. Δεν είχαν όνομα. Πρέπει να είναι ξενίκιαστα. Δεν τα χτύπησα. Θα πάω σήμερα το βράδυ να δω. Έτσι και τα έχουν νοικιάσει. Δεν θα κλείσουνε μάτι όλη νύχτα. Και θα κολλήμανε το δάχτυλο. Βάρδα με τα έχουν νοικιάσει. Αυτό έχω να πω μόνο. Δεν μου λες, μοσχέ. Εμοντώ. Εδώ τελειώνει το τραγουδάκι! Όχι, εκεί θα το τελειώσω. Μην το ξαναδώ το μωρό, θα το απολαμβάνει. Δεν το πιέσαι το υπονοούμενο. Λέω ρε παιδί μου, εδώ τελειώνει το τραγουδάκι ή έχει κι άλλο? Έχει κι άλλο. Τι, έτσι θα τελειώνει Λίαν από το όμως. Καταρχήν είναι τραγουδάκι, είναι τραγουδάκι, είναι 20 λεπτά όλο μαζί. Έχει κι άλλο. Βέβαια, τι λέμε τόση ώρα. Για ρίχτω. Πάμε. Και που φέρθηκες με τόση αγωνιά. Όλα τα μάξια στη γειτονιά. Και το τσερόκι και το χεντάι και το βεβέ. Το ταϊκά σου, το μιτσουμπίσι, το σεβρολέ. Και το σουζούκι, το φία, το σκότα, το φόρτο κουμπέ. Το μπέλτο μάντα, το τάτσια, το φόρμο και τα ροπέμπε. Που θέμα το μάτο που ξέρει αυτός. Όχι, ειδικά το Σουμπαρού, σήμερα το βράδυ θα γίνει στάχτη και μπούρμπερι. Γιατί είναι καινούριο στη γειτονιά, πρέπει να είναι τα λαβεριτζή της πρώην. Που σημαίνει ότι σήμερα το βράδυ το Σουμπαρού θα πάψει να υπάρχει. Θα του βάλω φωτιά, θα του βάλω φόκο, θα γίνει φόκους σήμερα το βράδυ το Σουμπαρού. Αυτό που λέω τώρα είναι αλήθεια, δεν είναι Σουμπαρούφα. Σήμερα το βράδυ το Σουμπαρού δεν θα υπάρχει. Θα το αφήσω μόνο τον κοτσαδόρο. Επειδή έχει ένα τροχό σπίτι, αυτό κρίμα είναι να μείνει παραπλησμένο. Να βάλει τον κοτσαδόρο να το πηγαίνει.
Αλλά σήμερα το βράδυ το Subaru Caput Παπαλά. Do you know Παπαλά? Δεν μου λες ρε Αρχηγόπουλο. Εσύ όταν πληγώνεις από μια γυναίκα πας και χτυπάς όλα τα κουδούνια. Ναι. Και του Τσαβάρα και του Κοστάρα και του Δελή. Αυτά μας τα πες και πριν. Και καταστρέφεις αμάξια. Ναι. Και το Τσεράκι και το Κιστάι το Subaru. Και αυτό τα ακούσαμε. Όχι, το Subaru ειδικά σήμερα το βράδυ θα πάψει να υπάρχει. Βάλε το καλά στο μυαλό σου. Ειδικά το Subaru. Με τα άλλα μπορεί να είμαι επίκης. Το Subaru όμως σήμερα το βράδυ... Πάντως να σου πω κάτι ρε Πολυχρόνη. Διακρίνω ένα μεγάλο πάθος, ένα ζετέμ για αυτή τη γυναίκα. Τι διακρίνεις? Ένα ζετέμ. Φαίνεται από μακριά αυτό. Κρεμότανε με το που μπήκα. Κρίμα. Πάντως ορθώς το διακρίνεις Ανίτα, γιατί να σου πω κάτι, αυτή η γυναίκα ήταν για μένα το Α και το Β, το Γ, το Δ. Το Ε, το Ζ, ολόκληρη η αλφαβήτα. Όχι. Χωρίς το Χ. Γιατί αυτός το Χ, ο άλλος το Σκι, σε πήρα από μένα. Κι εγώ γύρνω μες στην βροχή με μάτι κλαμμένα. Αυτός εκεί, ο άγρος το σκι, σε πήρε μακριά μου. Και δεν μπορώ να σταματήσω τα δάκρυά μου. Thanks, thanks. Kisses, kisses. Γεια Χαραντάν. Είμαι η Ανίτα Πάνια και σας καλωσορίζω στα παρατράγουδα. Απόψε θα σας παρουσιάσω δυο βούρλα. Δυο σκατόφατσες από τους Γαργαλιάνους. Την Ελένη! Μάλιστα! Εδώ είμαι! Καλησπέρα σας! Καλησπέρα σας! Γεια σας κύριε Ανίτα! Και το Βλάση Κουδουλούφα! Έλα μπροστά, ρε. Αχ, καλά. Αχ, παραλίγο με τα γκάθη. Το νου σου. Κάτσε καλά, σκαμπέ. Που την έκανε ο σκαμπός. Καλησπέρα. Δεν μου λες Βλάση, το κουτουλούφας είναι το κανονικό σου επίθετο ή είναι ψευδόνυμο? Ψευδόνυμο. Και ποιο είναι το κανονικό σου επίθετο για να σε φωνάζω με αυτό? Κάτι Γιώργο Κοπουλό Κωνσταντίνο Μαναλόπουλος. Άσε, θα σε φωνάζω κουτουλούφα. Ό,τι πεις εσύ Τατιάνα μου. Η Ανίτα Πάνια είμαι ρε ηλίθιε. Εντάξει μου ρε, τέτοια σκατά είσαστε και δύο. Το νου σου. Το νου σου. Σηματάκι πρώτο, ε! Καλά, δεν παίζουμε, ε! Παντελώνει η καμπάνα, αφού περπατάω στον δρόμο και κάνω το σταυρό του. Σου λέει κάποια εκκλησία τα υπάρχει εδώ κοντά. Και χρωματάκι, ε, πορτοκαλί, με βιταμίνη C όλο το. Είναι σετ. Το κέρδισα χτες στο τένις. Κέρδισα τρία σετ, το ένα ήταν αυτό. Του μεγάλου σχεδιαστή μόδας Μίμη Παπαϊωάννου. Κανείς δεν το ξέρει. Δεν βλάσει! Τι παπούτσια είναι αυτά! Ένα σκαρπίνι και μια αρβίλα. Με κρυώνει το δεξί γι' αυτό. Όσο για την αρβίλα, δεν είναι αρβίλα ό,τι κι ό,τι, είναι η νέα αρβίλα γι' ό,τι. Αυτή που λες, είναι ράδιο αρβίλα. Εδώ είναι το ηχείο, εδώ είναι η μπάτα που πιάνω τους σταθμούς. Ράδιο αρβίλα, δηλαδή δουλεύει? Αμέπως δεν δουλεύει. Μόνο σήμερα δεν πήγε στη δουλειά γιατί ήταν άρρωστη. Για βάλτε τη σε λειτουργία. Να τη βάλω σε λειτουργία αμέσως. Μυρίζει και η σκηνή, καλτσίλα. Καλά, ε! Έχω μείνει κάγκελο! Έχεις μείνει κάγκελο! Να σε περάσει ένα γερμίνιο, να μην σκουριάζεις! Το νου σου.
Το νου σου. Λοιπόν, ας γυρίσουμε στο θέμα μας. Ναι, να γυρίσουμε. Το ζεύγος Κουτουλούφα περνάει μια κρίση. Ο γάμος τους έχει γίνει μπάχαλο. Με χτυπάει κάλτσα. Ποιος φταίει? Τι ποιος φταίει, μωρή Γρανίτα? Ανίτα, όχι Γρανίτα. Εντάξει, μωρέ, το ίδιο κρύε είσαστε και δύο. Τι ποιος φταίει, αυτή εδώ φταίει. Που έφυγε με παράτησε με τρία παιδιά στην αγκαλιά. Έχετε τρία παιδιά, μπράβο, να σας ζήσουν. Πώς να ζήσουν? Τα παιδιά για να ζήσουν θέλουν γάλα. Και δεν τους έδινες γάλα? Πώς, δυο βυζιά έχω. Ποιο να πρωτοβυζάξω? Ρούφα, ρούφα μου, κάνεις ρόγες. Σταβερίκο καμπεμπέκου. Αλήθεια, τα παιδιά πώς τα λένε? Πώς τα λένε? Όπως τα λένε όλα τα παιδιά. Παίρνουν ένα τρίγωνο και πάνε και τα λένε. Εννοώ ποια είναι τα ονόματά τους. Δυστυχώς, Ανίτα μου, δεν έχουν ονόματα. Γιατί? Γιατί διαφωνούσαμε πως θα τα βαφτίσουμε. Εγώ ήθελα να δώσω στα παιδιά μου ονόματα αρχαία. Περικλής, Σουκράτης, Αγαμέμνουνας. Αγαμέμνουνας. Μα είναι δυνατόν να θέλω να φωνάξω το γυφτάκι και να του πω έλα δώρε Αγαμέμνονα. Και τώρα πώς θα φωνάζεις? Έλα δώρε μαλακισμένο. Όχι εσύ, το άλλο το μεσαίο. Έλα δώρε. Ναι, καλά. Η Βάνα Μπάρμπα γιατί βάφτισε το μωρό της Απόλλων? Γιατί ήταν Απόλλων. Δεν ήξερε ποιον είναι συγκεκριμένα. Αφού πήγαινε το ένα βράδυ με τον ένα, το άλλο βράδυ με τον άλλο, σου λέει κάτσε μην κάνω καμιά μαλακία. Να το βαφτίσω Απόλλων να πέσω μέσα. Αχαλό! Δεν πιστεύω να πέσω εγώ μέσα, αντέχει. Κρυσφυγετό. Δεν μου λες, Ελένη, γιατί έφυγες από τον Βλάση? Μου μίλαγε άσχημα! Πότε σου μίλησε άσχημα, μωρή χαμούρα? Πότε σου μίλησε άσχημα, μωρή κλασσομπανιέρα? Μέτερνε, μη χτύπαγε! Πότε σε χτύπησα, μωρή? Υπάς καμιά κλωτσά και δεις το Χριστό Φαντάρο? Προλαβαίνεις, δεν προλαβαίνεις, απολύεται σε 10 μέρες. Κάτι φυλακές κάνει. Άρχισε πάλι να κάνει ταύματα εκεί μέσα. Που λέγανε πάρε 50 κάμψεις και τις έκανε χωρίς χέρια. Πώς τις έκανε ατιόφοβος, δεν μπόρεσε να καταλάβω. Το κοίταζα, λέω, έτσι να κάνει. Δεν μου λες, Ελένη, ο Βλάσης σε ικανοποιούσε στον ερωτικό τομέα? Αγαλά τώρα τι λέτε. Πάνω σε τι? Προσπαθώ να καταλάβω τι είπε τώρα. Πάνω στο κρεβάτι. Σε ποιο κρεβάτι? Ρε μανούλα μου, είχες οργασμό? Πού να τον έχω? Εκεί που τον έχουν όλες οι γυναίκες. Πού τον έχουν όλες οι γυναίκες? Στο μπατάρι μαζί με τα χαλιά. Θα μου τιμήσει μια μέρα στο κατεβάσω. Θα το έχω περιορισμένη σε ευθύνη. Ρε Μπούρλο, ορίστε. Όταν κάνατε έρωτα, τι ένιωθες? Ένα μπούνου στο στουμάχι. Μέχρι εκεί έφτανε η χάρη μου. Αχαλαλα, μιλάμε για... Μην κοιτάς τώρα που δεν φυσάει και δεν κουνιέται. Άμα έχει ανεμοτήλα, πάει πέρα, δότε, πέρα, δότε, πέρα. Και μην εκεί δεν πάει τότε. Ρε πήγαινε τότε εκεί αυτό πέρα. Ρε πήγαινε τότε τίποτα εκεί πέρα. Δεν έχω καταλάβει αυτό γιατί δεν πάει. Δότε. Μην εκεί πέρα. Δεν δότε τίποτα αυτό. Να μην δότε με τίποτα. Εκεί πέρα. Φοβερό. Άρα μα φυσίξα πάει και τότε. Ρε πουλάκι μου, δεν ένιωθες ικανοποίηση, ειδονή. Εγώ, αν δεν θυμάμαι. Τι δεν θυμάσαι, μωρή? Τι δεν θυμάσαι, μισθού, άμισε καμιά ανάποδη που κάθε φορά που κάναμε έρωτα σήκωνες με τις φωνές στο πόδι όλη τη γειτονιά. Τόσο πολύ την ικανοποιούσες? Όχι, απλά όταν τελειώναμε, σκούπιζα το τέτοιο μου στις κουρτίνες. Δεν την αχαθείς, βρουμιάρη. Εγώ βρωμιάρης, μωρή. Εγώ βρωμιάρης στο τραβήξω. Έλα, Βλάση, ηρέμησε, μην αρχίσεις πάλι τα ίδια. Πάει την ακούς τι κάνει. Εξαπολύ εναντίον μου κουβέντες προσβαλτικές και ανίποτες. Με σκοπό να δημιουργήσει ένα αρνητικό κλίσμα στην ατμόσφαιρα. Στοχεύοντας τη μείωση της ηττικοπλαστικής μου
περίταλψης, επιδεικνύοντας την αυτοδύναμη μιας ανούσιας περιουσιακής υπόστασης και αυτό για να πετύχει το απετύχωτο, την ταυτοποίηση μιας ανέντιμης κυκλοθυμικής υποτέλειας ενός μουστοκούλουρου που πάει ενάντια σε ένα καθεστώς ατέρμονο, αντιεξουσιαστικό και απίθμενο. Βολεύοντας έτσι, τι με κοιτάς, δεν κατάλαβες κάτι? Μια ουσιαστική περιβαλλοντολογική λαμαρίνα. Δεν ξέρω αν κατάλαβες τι είπα, γιατί εγώ δεν κατάλαβα.